Άννα. Εγώ είμαι η Χριστίνα. Είμαστε ένα K-pop cover group από τη Θεσσαλονίκη που τελούμαστε από 6 άτομα και ξεκινήσαμε κάπου στις 2 Οκτωβρίου του 2019. Λοιπόν, πώς γνωρίσατε την κορεάτικη pop μουσική και γενικά την κορεάτικη κουλτούρα? Εγώ ξεκίνησα μέσα στην αδερφή μου, βασικά που ασχολούνταν με ιαπωνικά και κορεάτικα και έτσι. Οπότε το 2009 είναι που μπήκα στην K-pop πιο πολύ. Μέσω αυτής. Εγώ άκουγα J-pop πολύ και ήρθε απλά μια κοπέλα μια μέρα στο σχολείο, στο Λύκειο. Και μου λέει: αυτό το τραγούδι είναι Ιαπωνέζικο, άκου το και να μου πεις. Δεν ξέρω γιατί μου το είπε, τέλος πάντων. Και ακούω και με: όχι, δεν είναι Ιαπωνέζικο, είναι Κορεάτικο. Και ήταν το Μυρώτη, τον DBSK. Και ναι, με αυτό μπήκα τέλειο. Και έτσι άρχισα να τα ψάχνω περισσότερο και φτάσαμε εδώ. Το 2009. Και εγώ το Μερόντικ είχα πρώτο, ρε παιδί μου. Εγώ απλά μπήκα στο YouTube και κάποια στιγμή στα προτινόμενα μου είδα ένα thumbnail που απλά λέω: κάτσε, τι είναι αυτό, είναι boy band. Ας κάνω κλικ και τελικά ήταν K-pop και ήταν ωραία. Και άκουσα. Και τελείωσε από τότε. Και μου άρεσε. Εγώ έβλεπα άνιμε παλιά και είχα πάει σε ένα πάρτι σχετικό και στην αρχή σε κάποια φάση έπαιζε K-pop και ρώτησα τι ήταν και εν τέλει μου είπαν το group και ήταν το Danger, το BTS τότε και από τότε άρχισα να ακούω. Φέρετε ηλικία, φέρετε. Σιγά σιγά με χειροτερεύει. Σιγά σιγά φέρετε. Εγώ νομίζω είμαι η πιο καινούργια στην K-pop από όλες. Ναι, εγώ τυχαία το 16 είδα το Save το BTS. Δεν το έδωσα σημασία. Και όταν βγήκε το Fake Love το 18 και είχε μπει στη στάση στο ελληνικό YouTube, απλά το είδα και ήμουνα σε φάση αυτούς κάπου τους έχω ξαναδεί, το πάτησα και αυτό ήταν. Το 18. Τι? Το 18. Εγώ εντελώς τυχαία μία μέρα άκουσα από το διπλανό δωμάτιο ένα ωραίο τραγουδάκι. Και λέω: ας πάω να δω τι είναι. Και ήταν η μαμά μου που άκουγε το Χάρη Χάρη των Big Bang. Και κάπως έτσι κόλλησα κι εγώ. Το 2012. Shout out στη μαμά της Χριστίνας. Και είναι η αγαπημένη σας κορεάτης καλλιτέχνης? Από Big Bang, ZXD, ειδικά ουχου, Miss AFX, Double S, Fab One, M-Black, Beast, Bad, Girls' Generation, Ουρουρουρουρου μετά από λίγα χρόνια, BTS, 80s, Stray Kids, Astro, Oh My Girl, καλά αυτά θα πείσω. Ό,τι υπάρχει στην K-pop. Εγώ μέχρι περίπου το 17-18 ήμουνα Beast fan, διότι. Μετά διαλύθηκαν Beast, έγιναν highlight, πήγανε στρατό, bla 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 και οι BTS έκαναν να έτσι. Ωραία. Οπότε τώρα λέω ότι είμαι άρμη, αλλά οι Beast έχουν μια θέση στο χώρο, στον τοίχο, στην καρδιά μου. Εγώ παλιά, όταν με ρωτήσαν ποιο είναι το ulti group, μου έλεγα τη VXQ. Ωστόσο τώρα αυτό, άμα το πω, φαίνεται πόσο χρονών είναι. Σταμάτησα να το λέω. Γενικά ακούω πολλά group, από τα αγαπημένα μου έχω αρκετά επίσης. Οι BTS τώρα τελευταία έχουν ξεκινήσει να σταματούν να είναι από τα ulti. Παλιά ήταν πάρα πολύ. Οι Ace έχουν ξεκινήσει να ανεβαίνουν, οι Stray Kids έχουν ξεκινήσει να ανεβαίνουν. Γενικά ακούω πολλά. Τίποτα πολύ πολύ φανατικά. Εμένα, ας πούμε, τα ulti είναι BTS, γιατί με αυτό μπήκα κιόλας, κυρίως. Μετά Big Bang, Winner, NCT, Blackpink, Luna. Στα Λούνα. Λόγω κάτι σημαντικό ξεχνάω. Και γενικά κι εγώ είμαι λίγο multi-fandom και... Ναι. Νομίζω όλες οι Δεν είπα ότι είμαι πολύ fan. Όχι, ναι, όλες είμαστε multi-fandom. Ό,τι boy group Θα υπάρχει. πάρει νομίζω, ναι. Εγώ όπως και η Λάουνα, επειδή μπήκα στην K-pop με τους BTS, έχουν μια ιδιαίτερη θέση.
παιδιά μου. Οπότε θα πω BTS, αλλά σαν ulti, αλλά μετά είναι πάρα πολλά NCT, Stray Kids, οι 80's πάρα πολύ, οι 80's πάρα πολύ και girl group, αρκετά. Ναι, δεν μου φέρνει σχεδόν καθόλου. Μόνο η Ραχίλ. Kiki και είδα, ναι. Αλλά ναι, θα πω BTS. Εμένα την ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μου την έχουν κερδίσει Big Bang. G-Dragon. Μόνος του. Έπειτα είναι BTS, Card, Teen Top, Beast, κάθετος highlight. Και πολλά άλλα. Πώς σας ήρθε η ιδέα να ξεκινήσετε το κανάλι στο YouTube? It goes way back. Από λίγο μετά που σταματήσαμε να αποτελούμε κομμάτι των replay, με την Ιωάννα αποφασίσαμε ότι θέλουμε να συνεχίσουμε να ασχολούμαστε με όλο αυτό, γιατί μας άρεσε όλη η διαδικασία. Το να κάνεις ένα cover, το να έχεις το κανάλι, να τα χειρίζεσαι και όλα αυτά. Οπότε ξεκινήσαμε αυτή την ιδέα, αλλά καταλήξαμε ότι θέλουμε και άλλα άτομα να είναι στην ομάδα αυτή. Και here we are. Αμότο. Πώς προήλθε το όνομά σας? Λοιπόν, το όνομα. Η Ραχίλ ήταν αυτή που σκέφτηκε το όνομα αρχικά, αλλά προέρχεται από έναν ασιατικό θρύλο, ο οποίος εντάξει έχει πάρα πολλές παραλλαγές, αλλά το main point του είναι ότι ένας θεός κατέβηκε στη γη και για να της στάρει την πίστη ενός λαγού, μίας μαϊμούς και μίας αλεπούς, οι οποίοι ζούσαν μαζί σε ένα χωριό, τους ζήτησε να φέρουν φαΐ. Τους ζήτησε να φέρουν ό,τι φαΐ μπορούσαν να προσφέρουν. Οι Αλεπού και οι Μαϊμού έφεραν φρούτα και ψάρια και ο λαγός, ο οποίος το μόνο που μπορούσε να φέρει ήταν γρασίδι, προσέφερε τον εαυτό του σαν φαγητό, έπεσε μες στη φωτιά, ο Θεός συγκινήθηκε και αντί να καεί ο λαγός έγινε προστάτης του φεγγαριού. Το point όλης αυτής της ιστορίας είναι η αυτοθυσία και η αφοσίωση που έδειξε ο λαγός προς τον Θεό. Οπότε εμείς σαν ομάδα, το όνομα ουσιαστικά σημαίνει ότι είμαστε όλες αφοσιωμένες στην ομάδα και κοιτάμε το σύνολο παρά την κάθε μια ξεχωριστά. Αυτό. Μπράβο, Ιωάννα! Και έχει και σχέση με την Ασία γενικά, γιατί και Ναι. Λοιπόν, με ποιο τρόπο διαλέγετε το τραγούδι που θα χορογραφήσετε? Ναι, γενικά μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάποιο βίντεο στο YouTube που χορογραφούμε κάτι. Δεν το έχουμε δοκιμάσει σαν ομάδα, αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Οπότε θα μιλήσω πιο πολύ για τα cover που έχουμε κάνει. Θα διαλέγουμε με βάση πρώτα αν μας αρέσει σε όλες το τραγούδι, μετά αν μας αρέσει πολύ η χορογραφία του τραγουδιού αυτού και αν έχουμε χρόνο καμιά φορά, γιατί μας αρέσουν πολλά πράγματα ταυτόχρονα και δεν προλαβαίνουμε. Και αν έχουμε επιλέξει ρε παιδί μου ένα τραγούδι, μετά χωρίζουμε τα members ανάλογα με το ποιο στυλ ταιριάζει σε ποιο member. Είναι πολύ εύκολο συνήθως, γιατί έχουμε όλους πολύ διαφορετικά στυλ και βολεύει. Και σε περίπτωση που ας πούμε τύχει να θέλουμε να δώσουμε σε δύο άτομα το ίδιο member, γυρνάμε ένα μικρό βιντεάκι ίσως στο core, στο killing part και βλέπουμε να δούμε ποιος ταιριάζει πιο πολύ και αυτός που ταιριάζει πιο πολύ παίρνει το αντίστοιχο member. Ποια είναι η αντίδραση του κόσμου στα K-pop in public βίντεο σας? Αν και σαν ομάδα έχουμε γυρίσει μόνο ένα βίντεο in public, συνήθως τα cover μας είναι σε εξωτερικούς χώρους. Οπότε οι άνθρωποι απλά διαφορούν συνήθως ή μπορεί να σταματήσουν να μας ρωτήσουν τι κάνουμε, να κοιτάξουν λίγο και να φύγουν, τίποτα ιδιαίτερο όμως. Συνήθως απλά εύκολο. μπροστά από την κάμερα. Μπροστά από την κάμερα. Μένα μπροστά από την κάμερα. Η Αγνή μας ρωτάει, χορογραφία από girl group ή boy group? Πιστεύουμε σαν ομάδα ότι μπορούμε να βγάλουμε καλά και τα δύο είδη, ωστόσο κάποιες σίγουρα είναι πιο δυνατές είτε στα boy group είτε στα girl group αντίστοιχα. Ωστόσο όλες πάντα προσπαθούμε το καλύτερο ανεξάρτητα το είδος και είμαστε ανοιχτές να δοκιμάζουμε νέα πράγματα γιατί πιστεύουμε ότι αυτό θα μας βοηθήσει και να βελτιωθούμε και να αναπτυχθούμε περισσότερο σαν ομάδα. Ποια από τις χορογραφίες που έχετε κάνει μέχρι τώρα είναι η αγαπημένη σας και γιατί? Να πω την αλήθεια, εμένα μου είχε αρέσει πιο πολύ το Fake Love.
το οποίο βέβαια δεν έχει ανέβει στο YouTube, έχει ανέβει στο Facebook, στη σελίδα μου στο Facebook, με τα 5 άτομα. Αλλιώς οι pro-dancers στο διαγωνισμό που είχαμε κάνει στο Intensive. Μου άρεσε πιο πολύ γιατί το δουλέψαμε παραπάνω και μπορέσαμε να το αισθανθούμε πιο καλά, οπότε να το βάλουμε με περισσότερη αυτοεπίθεση και να το δώσουμε το ύφος πιο... Πώς λέγεται. Τι λέξη ψάχνεις? Περισσότερη ακρίβεια. Αυτό, ναι. Αυτό για μένα. Λιάννα. Ωραία. Εμένα είναι επίσης το fake love και το kill this love. Το fake love για τους ίδιους λόγους ότι ήταν μια χορογραφία του Intensive το fake love, το Prove Your Pro. Ήταν μια χορογραφία την οποία δουλεύαμε πολύ καιρό και εντατικά. Και ήταν, εντάξει, ήταν δύσκολη για μας τότε. Και πιστεύω ότι τη βγάλαμε σε πολύ καλό σημείο. Και βγήκαμε και δεύτερη σε εκείνο το διαγωνισμό, οπότε έχει ένα παραπάνω. Το Kill This Love, δεν ξέρω, απλά μ' άρεσε. Απλά ήμουν τέλειες αυτό το Χωρίς να την πλέξω δηλαδή. Δεν είχε καθόλου ζέστη. Όπου ναι, το Kill This Love το τραβούσαμε 6 ώρες. Μες στη ζέστη. Νομίζω 6 ήταν. Μέσα στη ζέστη, καμένες όλες μετά. Αντί να πάμε θάλασσα, πήγαμε στο Kill This Ήταν Love. Ιούλιος του 19. Τέλη. Όχι, Ιούνιος του 19. Τέλη Ιουνίου του 19. Έλλη. Ναι. Εντάξει, οκ, το fake love εννοείται έχει μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου. Αλλά σαν εμπειρία ολόκληρο, το Wave νομίζω ότι ήταν το αγαπημένο μου γιατί πέρα από το ότι 80's, πέρα από το ότι ήταν Σεπτέμβριος ή Οκτώβριος, Οκτώβριος, ναι, ήταν Οκτώβριος, είχε πάρα πολύ κρύο, είχε πάρα πολύ συννεφιά, το concept ήταν summer vibes, εγώ ήμουν άρρωστη, με 38 πρώτο την προηγούμενη μέρα και με βούκομα, αλλά γενικά το ότι προσπαθήσαμε να βγάλουμε ένα τέτοιο κλίμα και θεωρώ βγήκε και όλο το shooting είχε πάρα πολύ πλάκα, πέρασε πολύ ωραία και γι' αυτό είναι το αγαπημένο μου όλο σαν εμπειρία και σαν αποτέλεσμα. Είναι και το πιο πετυχημένο εισαγωγικά στο κανάλι μας. Α, ναι. Αρέσει και στον κόσμο. Yes. Μπράβο! Και εγώ θα έλεγα το fake love, βέβαια εγώ ήμουν λίγο άρρωστη, είχα ένα θεματάκι. Είχα λίγο πνευμονία. Πάρα πολύ. Λίγο με ένα πόδι στο τάβλο. Λίγο, ναι. Σύνομαι με το ζόρι. Ναι, η αλήθεια είναι ότι παραλίγο να μην ήμουν στο διαγωνισμό και εν τέλει χάρηκα που μπόρεσα και πήγα έστω και έτσι. Και το τραγούδι έχει έτσι ιδιαίτερη θέση στην καρδιά μου, οπότε ένας παραπάνω λόγος. Τώρα δεν ξέρω, η αλήθεια είναι ότι θα έλεγα ότι και εγώ το Wave νομίζω ήταν το πιο ίσως φαν κιόλας, παρόλο που όλα ήταν ο καιρός και όλα αυτά και το όλο κλίμα ήταν κάπως περίεργο, αλλά εμείς είχαμε περάσει πολύ καλά νομίζω και βγήκε ωραία. Εγώ θα πω 3. Ωραία. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη. Σαν του Σούλκη της Ραχίλ και εσύ. Λοιπόν, αρχικά θα πω το Kill This Love, γιατί για μένα ήταν το πρώτο μου cover με τα κορίτσια και ήμουν πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Κάθε φορά είμαι ενθουσιασμένη, αλλά ήμουν και πιο πολύ αγχωμένη γιατί ήταν το πρώτο μου cover και ήθελα να είμαι καλή γιατί ήμουν μαζί με τα κορίτσια και δεν έπρεπε να ρίξω ουσιαστικά την ομάδα. Και ήθελα να βγει έτσι ένα ωραίο αποτέλεσμα το οποίο βγήκε. Και μου αρέσει σαν αποτέλεσμα. Αλλά πιο πολύ μου αρέσει επειδή είναι το πρώτο μου cover με τα κορίτσια. Μετά θα πω το Fake Love, γιατί όπως είπα και πριν, οι BTS και το Fake Love έχουν μια σημαντική θέση στην καρδιά μου, γιατί με το Fake Love ουσιαστικά μπήκα στην K-pop και ήταν το τραγούδι με το οποίο πήγαμε στο διαγωνισμό. Δεν θα πω για τη δεύτερη θέση, το είπα. Ενώ ότι και να μην βγαίναμε κάτι δεν θα με πείραζε. Ήμασταν πάρα πολύ ενθουσιασμένες που συμμετείχαμε σε έναν διαγωνισμό σαν ομάδα. Τότε ήμασταν 6 μήνες μαζί, σαν ομάδα.
Πολύ νέο. Τόσο. Ιανουάριος ήταν. Ναι, ήταν γύρω στους 6 μήνες, οπότε ήταν έτσι κάτι πρωτόγνωρο για μας. Ακόμα ουσιαστικά γνωριζόμασταν και βλέπαμε κάθε μία τα στήλη της άλλης και προσπαθούσαμε να είμαστε ίδιες στις χορογραφίες. Οπότε ναι, γι' αυτό. Σίγουρα χαρήκαμε πάρα πολύ με τη δεύτερη θέση. Πάμε και για ψηλότερα, στον επόμενο διαγωνισμό. Σε αυτό το σημείο να πω και ένα ευχαριστώ στην Ειρήνη που μας βοήθησε και ήταν μαζί μας στο διαγωνισμό. Και να πω και το τρίτο. Τι, ξέχασα κάτι. Τι Τσάτσρη, δεν κάνει το project της Clover μαζί μας. Ναι, παρένθεση. Η Τσάτσρη. Η Τσάτσρη ουσιαστικά τότε μπήκε στην ομάδα μας. Στο Fake Love δεν ήταν πρακτικά στην ομάδα, αλλά μετά το Fake Love έγινε official member και έγινε και το μάκνα μας. Και να πω και το τρίτο. Ναι, το τρίτο είναι από τους BTS. Ήταν ένα τεράστιο project, νομίζω στα μάτια μου. Το δουλεύαμε αρκετό καιρό. Το ξεκινήσαμε να το δουλεύουμε κάθε μία μέσα στην καραντίνα και μας πήρε έτσι και κάπωσες εβδομάδες για να το τελειώσουμε όλες μαζί. Νομίζω ότι βγήκε ένα πολύ αξιοπρεπές αποτέλεσμα, άρεσε στον κόσμο και ναι, αυτό. Ήταν ένα project που γενικά το περιμέναμε όλες και νομίζω βγήκε κάπου. Αυτά. 3 ώρες μετά έρθει η Μιλάει για πάντα. Ναι. Εγώ θα πρωτοτυπήσω και θα πω το red μου. Αν και γυρίσει και κάτω από για μένα άθλιες συνθήκες και δύσκολες. Πάντα τα cover γίνεται. Είναι η κατάρα το κόβο. Είναι κατά τα cover. Μετά από γκρίνια βγήκε ένα ωραίο αποτέλεσμα. Το χαρί... εγώ. Μόνη της. Νομίζω το χαρήκαμε και ναι, εμένα αυτό μου αρέσει. Είναι και το πρώτο. Μπράβο, και ήταν και το πρώτο μου cover. Έβρεχε, αλλά το βγάλαμε. Μου σκεφτήκαμε, αλλά μου σκεφτήκαμε. Και άμα το βλέπει αυτό ο Τζέις, Βρεθήκαμε. θέλω να ξέρει, θα ξαναβάλει λίγο. Ναι. Και βγάλαμε και τα δύο, το part switch και το... Ναι. Το Relay. Και το relay, ναι, που ήταν και αυτά φαν, όντως. Στο Facebook. να κάνουμε. Fun fact. Γενικά δείτε τα καλά είναι. Πλάκα. Όλα αυτά. Τι θα θέλατε να πείτε στην ελληνική K-pop κοινότητα? Να χρησιμοποιήσουμε την K-pop ως ένα μέσο που θα μας ενώσει. Θα ανταλλάξουμε απόψεις, θα έρθουμε πιο κοντά και γενικά θα θέλαμε όλοι να υποστηριζόμαστε και να κρατάμε θετικά από όλο αυτό. Και ναι, αυτά. Τι θα δούμε στα επόμενα χρόνια από τους Moon Rabbit? Λοιπόν, επειδή είμαστε ακόμα έτσι καινούργια ομάδα θα έλεγα, κλείνουμε ένα χρόνο σε ένα μήνα. Yay! Οκτωβρίου. Σίγουρα θα θέλαμε στο μέλλον περισσότερα collaborations, περισσότερες συνεργασίες, μεγαλύτερα projects, γενικά να συμμετέχουμε σε όσους περισσότερους διαγωνισμούς μπορούμε. Φυσικά καλύτερα cover και για μας και για τον κόσμο που τα παρακολουθεί. Και σίγουρα θα θέλαμε μέσα από τις προπονήσεις μας να βελτιωθούμε και τεχνικά έτσι ώστε να γίνουμε άρτιες χορεύτριες, που αυτό σίγουρα θα βοηθήσει στην πορεία μας. Αυτά νομίζω. Γενικά έχουμε πάρα πολύ όρεξη και είμαι σίγουρη και νομίζω και τα κορίτσια ότι θα μείνετε ευχαριστημένοι στην πορεία, σίγουρα. Έναν επίλογο και πού μπορεί να μας βρει ο κόσμος. Εδώ, στο σπίτι. Είναι η αιστεία της ομάδας. Ναι, πολύ αστείο. Θα τους σκοτώσει. Αρχικά να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Αγνή που διοργανώνει αυτή τη συνέντευξη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που βλέπετε το κανάλι, που μας ακολουθείτε σε social media, που μας υποστηρίζετε γενικά και μπροστά και πίσω από τις κάμερες.
We love you all. Μπορείτε να μας βρείτε ειλικρινά παντού με το handle @moonrabbit, OFFCL, θα υπάρχει και στην οθόνη. Όπου δεν βρισκόμαστε και πιστεύετε ότι θα ήταν καλό να είμαστε, στείλτε μας μήνυμα σε ένα από τα άλλα socials για να πάμε. Κυρίως είμαστε στο TikTok, στο Instagram, στο Facebook, στο YouTube προφανώς, Amazer, Twitter, παντού. Και πού μπορούν να μας βρούνε και... Φυσικά μπορείτε να μας βρείτε στην Danza Fuerte, κάνουμε μαθήματα K-pop, διοργανώνεται από όλα τα μέλη. Το μάθημα γίνεται κάθε Παρασκευή 7 με 8.30, ναι, στη Θεσσαλονίκη. Θα χαρούμε πάρα πολύ να σας δούμε όλους και μην διστάσετε είτε να έρθετε στη σχολή είτε να μας στείλετε μήνυμα για οτιδήποτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Follow the rabbit to the moon. Bye! Χέρια παντού. Αυτό είναι η Moonrabbit. Πάμε, είναι έξω. Τώρα τρέξτε! Εντάξει, και μισή έχουμε. Λάδι κάνω, παιδί μου. Α, ναι, Και δεν τραβούσε. Χάσκω τα πόδια μου. Και εμένα.